Ότι ο τόπος αυτός είναι πολύ ζωντανός και η νεολαία είναι πάρα πολύ μεγάλη σε πληθυσμό. Είναι χαρά και τιμή όλου του νομού που υπάρχουν τέτοια χωριά ακόμα στην περιφέρεια. Σήμερα γιορτάζουν για πρώτη φορά ο τόπος εδώ το τοπικό τους προϊόν που είναι η ντομάτα. Αυτό που αξίζει να σημειώσουμε είναι ότι πρέπει αυτό το προϊόν λόγω και της ποιότητάς του να συμμετέχει και να μπει αν είναι δυνατόν σε συνεργασία με όλους τους φορείς στο καλάθι των παραγωγικών προϊόντων της Πελοποννήσου. Θέλω να συγχαρώ τον πρόεδρο του τοπικού συμβουλίου εδώ, τον κύριο Δρόσο, που είναι και φίλος, για την προσπάθεια αυτή και εύχομαι να γίνει θεσμός και να το ζούμε για πάρα πολλά χρόνια και εμείς και τα παιδιά μας και έτσι να προσελκύουμε και ξένους τουρίστες εκτός της περιοχής της Αρκαδίας και αυτό σημαίνει για μας ανάπτυξη, η ζωντάνια των χωριών, γιατί στη δύσκολη οικονομική συγκυρία που περνάει ο τόπος μας και την οικονομική δυσπραγία που έχει, είναι γεγονός ότι μόνο τέτοιες εκδηλώσεις μπορούν να αναδείξουν την περιοχή και τον νομό, αλλά και γιατί όχι να μην γίνει και μια περιφερειακή γιορτή, ώστε το προϊόν αυτό να φύγει άμα γίνεται και για εξαγωγή. Θέλω και πάλι να συγχαρώ τους τοπικούς φορείς και όλους τους παράγοντες για τη σημερινή εκδήλωση και εύχομαι σε όλο τον κόσμο καλή διασκέδαση και να έχει υγεία, αισιοδοξία και να είναι όλος ο κόσμος γερός δυνατός να αντιμετωπίσει τις δύσκολες καταστάσεις που έρχονται στον τόπο.